πολίτες. Εγώ δεν είμαι ίσος πολίτης με το κόμμα του κυρίου Βρετάκου που ζητάει μισό δις και έκανε διακανονισμό, λέει, στα 500 χρόνια να το ξεχρεώσει. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, αυτή δεν είναι χώρα. Κάτι άλλο είναι. Πάντως είναι μπλοκαρισμένοι όλοι οι λογαριασμοί της Νέας Δημοκρατίας και όλη η κρατική επιχορήγηση πάει στο χρέος. Το οποίο χρέος δημιουργείται και από τους πολλούς τόκους. Αλλά τέλος πάντων αυτό δεν είναι το ένα θέμα. Με αυτό το χρέος και τα σταλίες που γίνονται θα έπρεπε να υφίσταται σαν οργανισμός. Αυτά δήλωνε ο κύριος Βρετάκος σε αντιπαράθεση που είχε προεβδομάδων με τον κύριο Γκάνη και σας παραθέτω αυτή τη στιγμή την απάντηση του κυρίου Λιβάνιου, Υπουργού Εσωτερικών, ο οποίος επίσημα και γραπτός, σε κοινοβουλευτική ερώτηση που του είχα καταθέσει συγκεκριμένα για το χρέος της Νέας Δημοκρατίας, ενημερώνει ότι ούτε οι λογαριασμοί του κόμματος είναι μπλοκαρισμένοι, αλλά ούτε υπάρχει ενημέρωση από τράπεζες ή άλλους φορείς ότι εξυπηρετείται το χρέος από την κρατική χρηματοδότηση. Και το ερώτημα βέβαια που τίθεται εδώ είναι συγκεκριμένο. Ποιος ακριβώς λέει ψέματα, ο κύριος Βρετάκος, ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, ή ο κύριος Λιβάνιος, ο Υπουργός Εσωτερικών της κυβέρνησης Μητσοτάκη? Τα σχόλια δικά σας.